Μπαίνει, λέει, επίδομα Πάσχα έως 250 ευρώ. Όχι για όλους, όχι σίγουρα και όχι ακόμα. Αλλά το εξετάζουν. Γιατί στην Ελλάδα του 2025 δεν ρωτάς αν θα πάρεις βοήθεια. Ρωτάς αν θα προλάβεις να το πάρεις πριν τελειώσει το Πάσχα. Καλώς τους, είμαι η Νίκη και σήμερα θα δούμε για το έκτακτο επίδομα Πάσχα που συζητιέται να δοθεί σε μια χώρα που έχει μετατρέψει την ακρίβεια σε μόνιμη κατάσταση. Όχι, δεν έχει ανακοινωθεί επίσημα, όχι, δεν έχει κλειδώσει. Αλλά το σενάριο παίζει δυνατά, πολύ δυνατά. Και επειδή εδώ δεν κάνουμε αναπαραγωγή δελτίων τύπου, πάμε να δούμε τι ακριβώς συζητιέται. Ποιοι μπαίνουν στο κάδρο, πόσα λεφτά μιλάμε ότι μπορεί να δοθούν και κυρίως τι δεν λύνει αυτό το επίδομα. Αυτό που εξετάζεται λοιπόν δεν είναι ένα ενιαίο ποσό για όλους. Το σενάριο μιλά για ένα έκτακτο πασχαλινό επίδομα που μπορεί να φτάσει έως τα 250 ευρώ, αλλά με κλιμακωτή χορήγηση. Δηλαδή, άλλος μπορεί να δει 250, άλλος 150, άλλος 100 και κάποιοι τίποτα. Όχι γιατί δεν έχουν ανάγκη, αλλά γιατί όπως πάντα δεν χωράνε στον πίνακα Excel. Στο ραντάρ μπαίνουν κυρίως χαμηλοσυνταξιούχοι με κύριες συντάξεις έως περίπου 800 με 850 ευρώ, άτομα που λαμβάνουν ή λάμβαναν κανονικά επιδόματα ΕΚΑΣ, άτομα με αναπηρία, υπερήλικες και γενικά όσοι χαρακτηρίζονται ευάλωτοι με βάση εισοδηματικά και περιουσιακά κριτήρια. Το πρόβλημα είναι ότι αυτά τα κριτήρια δεν έχουν ακόμα κλειδώσει. Και αυτό σημαίνει ότι μέχρι να ανακοινωθούν, ο κόσμος μετράει εισοδήματα, ακίνητα, τεκμήρια και αναρωτιέται αν τον πιάνει, αν θα μείνει πάλι στην απέξω. Και τώρα πάμε στην πραγματικότητα πίσω από τα νούμερα. 250 ευρώ σε μια αγορά όπου το αρνί κοστίζει όσο ο μισός μισθός. Το σούπερ μάρκετ θυμίζει λογαριασμό ρεύματος και το πασχαλινό τραπέζι έχει γίνει μαθηματική πράξη επιβίωσης. Αυτό δεν είναι δώρο, είναι μπάλωμα. Όχι άχρηστο, μην παρεξηγηθώ, αλλά δεν είναι και λύση. Είναι το κλασικό. Πάρε αυτό να περάσει τις γιορτές και βλέπουμε. Το επίδομα δεν εξετάζεται τυχαία τώρα. Συνδέεται με τα δημοσιονομικά περιθώρια, με την εικόνα εισόδων και με την ανάγκη να κινηθεί λίγο η κατανάλωση πριν την περίοδο των γιορτών. Με απλά λόγια, να πέσει το χρήμα στην αγορά χωρίς να δημιουργηθεί μόνιμο κόστος για το κράτος. Γιατί οι μόνιμες λύσεις έχουν πολιτικό κόστος, ενώ τα έκτακτα επιδόματα είναι εύκολη διαχείριση. Μέχρι στιγμής δεν υπάρχει καμία επίσημη ανακοίνωση και κανένα συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα. Οι πληροφορίες λένε ότι αν προχωρήσει το μέτρο, οι αποφάσεις θα πάρθουν λίγες εβδομάδες πριν το Πάσχα και να υπάρχει χρόνος να πληρωθούν και τα ποσά. Μέχρι τότε, υπομονή και refresh στις ειδήσεις. Σημαντικό να το ξεκαθαρίσουμε. Αυτό το επίδομα δεν έχει καμία σχέση με το δώρο Πάσχα. Δεν αφορά εργαζόμενους του ιδιωτικού τομέα, δεν το πληρώνει ο εργοδότης και δεν αντικαθιστά τίποτα. Είναι ξεχωριστή κρατική κοινωνική παροχή αν εγκριθεί. Γιατί πάντα υπάρχει και το αν. Αν τελικά δοθεί, το θετικό είναι ότι εξετάζεται να καταβληθεί αυτόματα, χωρίς αίτηση, μέσα από τα στοιχεία της ΑΕΔΕ, του ΕΦΚΑ και του ΟΠΕΚΑ. Δηλαδή χωρίς πλατφόρμες, χωρίς uploads, χωρίς κάτι ξέχασες. Αν το σύστημα σε έχει μέσα θα πληρωθείς. Αν όχι, good luck. Και τώρα θέλω να είμαι απολύτως ξεκάθαρη. Δεν λέω να μην πάρεις το επίδομα. Αν το δικαιούσε, πάρτο. Καλά είναι και αυτά βοηθάνε, δίνουν μια ανάσα, έστω και προσωρινή. Το θέμα όμως δεν είναι το επίδομα. Το θέμα είναι να μην επαναπαυτείς σε αυτό. Να μην περιμένεις από το κράτος να σου λύσει τη ζωή με 100 ή 250 ευρώ. Γιατί αν περιμένεις να σωθείς από τα επιδόματα, θα περιμένεις για πάντα. Πάρε ό,τι δικαιούσε, αλλά μην σταματάς εκεί. Κάνε κάτι δικό σου. Τα έχουμε πει και σε άλλα βίντεο. Κάτι που να μην σε κρατάει πίσω κάθε φορά που πλησιάζουν γιορτές. Κάτι που να σου δίνει δεύτερη ανάσα και λίγο έλεγχο στη ζωή σου. Όχι γιατί είναι εύκολο, αλλά γιατί είναι απαραίτητο. Το πραγματικό ερώτημα δεν είναι αν μπουν 100, 150, 200 ευρώ. Το πραγματικό ερώτημα είναι γιατί κάθε γιορτή έχει γίνει λόγος για επίδομα. Γιατί η ανάσα είναι πάντα προσωρινή και η ακρίβεια παραμένει μόνιμη κατάσταση. Το επίδομα δεν είναι πολιτική. Είναι διαχείριση κρίσης. Και η κρίση δυστυχώς έχει γίνει κανονικότητα. Γράψε μου στα σχόλια. Πιστεύεις ότι αυτό το επίδομα θα σε βοηθήσει πραγματικά, είναι απλώς άλλη μια παράταση επιβίωσης? Θεωρείς ότι τέτοιες παροχές λύνουν κάτι ή απλώς μεταθέτουν το πρόβλημα λίγο πιο μετά? Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε like και subscribe και μην περιμένεις σημάδια από το σύμπαν. Πάτα και το καμπανάκι για να μην χάσεις κανένα από τα επόμενα. Αυτά από μένα, τα λέμε στο επόμενο και τσάω!